Φτάσαμε στη στιγμή λοιπόν που θα συνεχίσουμε και θα δώσουμε πληροφορίες. Βλέπετε αυτό το σύμβολο, στο οποίο θα αναφερθώ αργότερα. Θέλω να θυμάστε αυτό το δέντρο που βλέπετε δίπλα από την Ακρόπολη. Έχει κάποια σημασία που είναι στο σύμβολό μας. Εμείς λέμε λοιπόν σήμερα από την Αθήνα ότι η δημοκρατία είναι η απάντησή μας. Για να το καταλάβουμε αυτό πρέπει να περάσουμε από τα μαθήματα τα οποία μας δίνουν οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι. Πέρα από τη συναισθηματική φόρτιση που μπορούμε να έχουμε βλέποντας, πρέπει να μεταφέρουμε τις πληροφορίες στις επόμενες γενιές. Το καρτέλ των χημικών ήταν εκείνο το οποίο κατήφθηνε τους δύο παγκοσμίους πολέμους. Ακούσατε πάρα πολλά στοιχεία μέχρι τώρα. Δεν έγιναν για εθνικούς και ρατσιστικούς σκοπούς οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι. Τα αίτια ήταν οικονομικά. Ήταν η υποδούλωση, όπως θα δούμε, της Ευρώπης στην αρχή και όλου του κόσμου στη συνέχεια κάτω από την ηγεμονία του καρτέλ των χημικών και των πετρελαίων. Και θέλησαν να ελέγξουν τις αναδυόμενες αγορές μέσα από ένα εργαλείο που λέγεται πατέντα, δηλαδή δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, τροποποιώντας τη φύση και το άτομο και τον άνθρωπο και το ανθρώπινο γονίδιο. Θυμηθείτε αυτές τις κουβέντες γιατί έχουμε πολλές αποδείξεις στη συνέχεια. Ας δούμε λοιπόν ποιες είναι οι καταβολές αυτού του καρτέλ. Από πού ξεκινάει, πώς ξεκίνησε η ανθρωπότητα. Φυσικά, εμείς γνωρίζουμε, όπως θα ακούσετε και από τον κύριο Τσάπο, ότι η τροφή σου είναι το φαρμακό σου. Ιπποκράτης. Στη διατροφή είχαμε από τη φύση, στο ξεκίνημα. Ήταν η βάση της ζωής. Παίρναμε από την τροφή βιταμίνες, μέταλλα, φυτοβιολογικά, ό,τι χρειάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός. Όμως, προσέξτε αυτό που βλέπετε. Στα μέσα του 19ου αιώνα, τρεις εταιρείες, Bayer, Hoft και BASF, παρουσιάζονται στην κούρσα για να οικειοποιήσουν τη φύση, να κάνουν πατέντες δηλαδή, πράγματα της φύσης για ιδιωτικά κέρδη. Είναι η ώρα που γεννιέται η φαρμακευτική βιομηχανία. Κοιτάξτε ένα παράδειγμα. Την ξέρετε την ασπιρίνη? Όλοι την ξέρουμε. Δεν ξέρουμε όμως ότι η βάση της είναι το σιλικυλικό οξύ, που είναι στην ιτιά. Με μία επέμβαση πάνω στη σύνθεσή του λοιπόν, όπως βλέπετε δεξιά, δημιουργείται το ακετιλοσιλικό οξύ που πατεντάρεται. Ενώ η ιτιά πατεντάρεται? Δεν πατεντάρεται. Και έτσι δημιουργείται ένα προϊόν που το αγοράζουμε και πληρώνουμε πατέντα στην Bayer. Αυτή είναι η φύση των πατεντών λοιπόν. Αυτό θέλω να το θυμόμαστε, γιατί αυτή είναι η βάση, η προσπάθεια οικειοποίησης της φύσης μέσα από αυτή τη διαδικασία του πειράγματος δηλαδή κάποιων στοιχείων της φύσης και της δημιουργίας αγοράς για κέρδη. 1897, μπορούσα να το πούμε εγχειρίδιο του μάγου, η ετήσια έκδοση της Γερμανικής Κοινότητας Χημείας. Βλέπετε δεκάδες χιλιάδες πατενταρισμένων χημικών. Όλα αυτά που βλέπει κανείς σε αυτή την έκδοση είναι απίστευτο. Είναι πειραγμένη πια η ίδια η φύση. Η δημιουργία πατέντας για να μπορεί να πουληθεί. Προχωράμε στην ιστορία μας. Δεκάδες χιλιάδες λοιπόν μόρια της φύσης με αυτόν τον τρόπο, από την φύση που την βρήκαμε εδώ που βρεθήκαμε, το ανθρώπινο γένος και είναι δικό του κτήμα και περιουσία του, περνάει στα χέρια κάποιων ανθρώπων που οικειοποιούνται τις πατέντες. Είναι όπως το Lego, το θυμόσαστε το Lego, έτσι. Είναι η αρχή λοιπόν του Lego. Και συνεχίζουμε την ιστορία μας. 1877, ο γερμανικός νόμος για τις πατέντες. Το βασικό εργαλείο που χρησιμοποίησε το χημικό και φαρμακευτικό καρτέλ. Και βλέπετε μια από τις πρώτες πατέντες που γεννήθηκε για λογαριασμό της BASF, της δεύτερης γερμανικής εταιρείας. 1904, πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συγχωνεύονται Bayer και BASF και άλλες γερμανικές εταιρείες και κοιτάξτε τι λένε. Αυτό γράφουν. Ποιος είναι ο στόχος? Τον διαβάζετε? Να εξασφαλίσει την ήδη υπάρχουσα κυριαρχία της γερμανικής χημικής βιομηχανίας σε όλο τον κόσμο στο μέλλον. Αυτό είναι η ιστορία. Δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Τα έχουν πει.
Και συνεχίζουμε την ιστορία. Τα έχει πει ο πρόεδρος, ο διευθύνων σύμβουλος της Bayern, όπως βλέπετε. Η πρώτη τους προσπάθεια να κατακτήσουν τον κόσμο. 1914. Στην υπηρεσία του καρτέλ ο αυτοκράτορας της Γερμανίας, ο Γουλιέλμος ο δεύτερος. Αλλά ο κοινών τα νήματα είναι το καρτέλ βέβαια, έτσι. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ, η μαριονέτα. Ποιος είναι ο επίσημος στόχος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου? Όπως το είπε ο καγκελάριος. Προσεκτικά. Στόχος μας είναι να επιβάλλουμε το 2014 μια κεντρική Ευρωπαϊκή Οικονομική Ένωση με κοινούς τελωνιακούς κανονισμούς. Σας λέει κάτι αυτό? Που περιλαμβάνει ποιες χώρες? Στην ουσία, αν πάτε Γαλλία, Βέλγιο, Ολλανδία και προσθέσετε τον Μπενελούξ δηλαδή και την Ιταλία, έχετε τις χώρες που κάνανε την Ευρωπαϊκή Ένωση στη συνθήκη την πρώτη. Αυτή η ένωση, λέει, υπό την ηγεμονία της Γερμανίας πρέπει να σταθεροποιήσει την οικονομική κυριαρχία της Γερμανίας πάνω στην κεντρική Ευρώπη. Αυτή είναι η ιστορία. Τι ζητούσε λοιπόν το καρτέλ? Πλήρη και διαρκούσα οικονομική εξάρτηση από τις χώρες που είχαν κατακτηθεί από το γερμανικό στρατό. Αυτό ήταν ο στόχος του. Από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να μετατρέψει την υπόλοιπη Ευρώπη σε έθνη που πληρώνουν φόρο τιμής μέσα από τις πατέντες. Προσέξτε τώρα. Δύο από αυτές τις εταιρείες. Η BASF 4 χρόνια πριν την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου έχει δημιουργήσει τις πρώτες βόμβες, TNT, οι οποίες τεθήκανε στη διάθεση ποιον λέτε? Της πολιτικής μαριονέτας του καρτέλ, έτσι, για να πετύχουν σε στρατιωτικούς σκοπούς. Και η Bayer παράγει το πρώτο αέριο πολέμου, τα αέρια μουστάρδας, πάλι παρεμβαίνοντας όπως βλέπετε εδώ. Κάνει εφικτό λοιπόν το καρτέλ των χημικών με τα όπλα που δημιουργεί τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Χωρίς τη βοήθειά του δεν ήταν εφικτός. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Οι πολιτικές και στρατιωτικές μαριονέτες χωρίς τη βοήθεια αυτών των συμφερόντων δεν μπορούσαν από καμία πλευρά να εκτελέσουν νικηφόρα όσο το κάνανε, αλλά να έχουν την υποδομή, τα πολεμοφόδια, την οικονομική στήριξη να εκτελέσουν τους πολέμους. 20 εκατομμύρια νεκροί. 18 πέφτει ο συνασπισμός. Αλλά συνεχίζονται οι αφέντες και κάνουν τη δεύτερη προσπάθειά τους. Κοιτάξτε πόσο σχεδιασμένα το 1926 δημιουργούν το καρτέλ πλέον της A.G. Farben. 3 εταιρείες που βλέπετε. Θέλω να σας πω όμως εδώ ότι στη δίκη της Νιρεμβέργης δεν είναι μόνο αυτές οι 3 εταιρείες. Μιλάμε ότι οι εταιρείες ήταν πολλές. Ήτανε ακόμα και η Άγφα, η γνωστή μας Άγφα. Ήτανε και η Standard Oil του κυρίου Ροκφέλερ. Δεν ήταν μόνο αυτές. Τα συμφέροντα. Αυτοί είναι, όπως το ονόμασαν, το Συμβούλιο των Θεών. Έτσι αυτό ονομαστήκανε. Το Διοικητικό Συμβούλιο των Θεών, οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις. Και οδηγούνται πλέον στη δεύτερη προσπάθεια, χρηματοδοτώντας την άνοδο των Ναζί. Η δεύτερη προσπάθειά τους. Τα κεντρικά γραφεία της A.G. Farben στη Φραγκφούρτη της Γερμανίας στις αρχές της δεκαετίας του 30. Να θυμηθείτε ότι στην ίδια πόλη σήμερα είναι το νέο κέντρο της προσπάθειας, γιατί είναι η έδρα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Το ίδιο κτίριο. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ακριβώς. Αποδείξεις από τη δίκη της Νιρεμβέργης. Αποδείξεις χρηματοδοτήσεων. Το βλέπετε, περίπου 800 εκατομμύρια ευρώ με σημερινή ισοτιμία ήταν αυτές που βρεθήκανε. Ακούστε τι σας λέω, αυτές βρεθήκανε και κατατεθήκανε στα αρχεία της δίκης της Νιρεμβέργης. Χωρίς την οικονομική στήριξη λοιπόν των εταιριών αυτών δεν ήταν δυνατή η πραγματοποίηση του Παγκοσμίου Πολέμου. 7 Μαρτίου 1936, Χίτλερ. Δεν είναι φρόνιμο να σκεφτούμε ότι είναι δυνατόν να διατηρήσουμε αυτή την κοινότητα εθνών μέσα σε ένα διαφορετικό νομικό σύστημα και με διαφορετικές νομικές αξίες. Θα μου πείτε τι σημασία έχει αυτό. Ευρωπαϊκή νομοθεσία σήμερα έχουμε. Έχουμε, η οποία πηγάζει από... Για να δούμε λοιπόν πώς δημιουργήθηκε αυτή. Το Μάιο του 1938, προχωράμε την ιστορία.
αποφασίζει Χίτλερ και Μουσολίνι την έναρξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ένα μήνα μετά, οι εκπρόσωποι τους, με επικεφαλής αυτόν τον κύριο που θα τον δείτε στη συνέχεια, βρίσκονται για να περιγράψουν πώς θα είναι η Ευρώπη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να δημιουργήσουν το νομικό καθεστώς. Κύριος Χολστάιν, Ρώμη, Ιούνιος 1938. Στην ομιλία του, ο κύριος Χολστάιν, την οποία ονόμασε ομιλία κατάκτησης και βρίσκεται σε αυτή τη διεύθυνση που μπορείτε να την βρείτε, ολόκληρη, εξηγεί ότι όλοι οι κλάδοι των εθνών που κατακτώνται από τη γερμανική Wehrmacht θα τίθεται κάτω από την νομοθεσία των Ναζί και καρτέλ. Ακούσατε τι είπε ο κύριος Αλληνέος, που είναι στο βιβλίο του Μανώλη του Γλέζου. Το 51% όλων των ελληνικών εταιρεών περάσαν αμέσως υπό την κατοχή των Γερμανών. Αποτέλεσμα αυτού του δικαίου. Να θυμάστε λοιπόν αυτόν τον κύριο, θα τον βρούμε μετά. Τι έκανε μετά ο κύριος Χολστάιν? Όχι, δεν τον αθώσανε γιατί δεν το δικάσανε ποτέ. Είπε ότι εγώ δεν είχα σχέση με τους Γερμανούς. Χαθήκαν τα στοιχεία. Αλλά 19 χρόνια μετά, ακούστε, ο ίδιος άνθρωπος, στην ίδια πόλη, όπως θα δούμε, ιδρύει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο κύριος Χολστάιν. Διορίστηκε μάλιστα ο πρώτος πρόεδρος αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Βρυξελών όπως την ονομάζουμε εμείς. Ας δούμε λοιπόν ποιο είναι το σχέδιό τους. Αυτό που βλέπετε είναι μια έκδοση του 1938 της A.G. Farben. Είναι ένα βιβλίο προπαγάνδας του γερμανικού καρτέλ, όπου υπογραμμίζεται με έμφαση ο σκοπός. Εξηγούν τα πατενταρισμένα προϊόντα τους. Τα πατενταρισμένα προϊόντα τους. 1938. Βιβλίο προπαγάνδας. A.G. Farben. Κοιτάξτε οι πατέντες τους. Στην υγεία. Εκατοντάδες φαρμακευτικά προϊόντα. Εμβόλια. Οδοντόκρεμες και καταναλωτικά προϊόντα. Στη γεωργία. Λιπάσματα, φυτοφάρμακα, ζυζανιοκτώνα, πετροχημικά και ορυκτά. Οικιακή χρήση. Χρώματα, βαφές, πλαστικά, επιτραπέζια, μαγειρικά, κάμερες, φιλμ, βιομηχανικά προϊόντα, πλαστικά για κάθε χρήση, σελοφάν για σκευασία, βισκός, το συνθετικό για τα ρούχα δηλαδή, συνθετικούς πολύτιμους λίθους και χιλιάδες άλλα προϊόντα 1938. Ήδη δημιουργημένα και με τις πάνω από τις 100 θυγατρικές στην Ευρώπη ήταν ήδη μέσα στην Ευρώπη. 1938. Ποιος είναι ο κοινός παρανομαστής? Πολύ διαφορετικά προϊόντα. Ποιος είναι ο κοινός παρανομαστής? Η πατέντα. Αν και όλα ήταν διαφορετικά μεταξύ τους, έχουν ένα κοινωνικό παρανομαστή. Αγοράζοντάς τα, χωρίς να το γνωρίζουν οι καταναλωτές, πληρώνουν φόρο τιμής στα καρτέλ. Αυτό που σας δείχνω είναι από τις δίκες της Νιρεμβέργης. Επίσημο στοιχείο. Και τα δύο που βλέπετε, και η φωτογραφία αριστερά και η φωτογραφία δεξιά. Αναφέρουν ότι πριν και κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου η εταιρεία Bayer της A.G. Farben ήταν η μεγαλύτερη φαρμακευτική εταιρεία στον κόσμο. Από μόνη της πουλούσε περισσότερα από 200 πανταρισμένα φάρμακα σε περισσότερες από 100 χώρες. Επίσημο έγγραφο που δείχνει την παγκόσμια διάσταση. Θυγατρικές σε 120 χώρες. Και τη δυνατότητα, προσέξτε με, να έχει αυτό που λέμε δίκτυο υλικοτεχνικής υποδομής. Δηλαδή να μπορεί να πηγαίνουν μετά τα πράγματα στις χώρες και να σας πω και κάτι άλλο μυστικό. Οικονομική κατασκοπία που ασκούσαν οι εκπρόσωποι των εταιριών αυτών για λογαριασμό του καρτέλ. Το δικαστήριο λοιπόν της Νιρεμβέργης, να η φωτογραφία αυτή, είναι όπως βλέπετε από τα επίσημα αρχεία, σελίδα 3, δείχνει τη σημαία να ανεβίζει μπροστά από το στρατηγείο της A.G. Farben. Υπήρχε μάλιστα αυτό το τετράγωνο που βλέπετε εδώ, το NW7, που ήταν το πολιτικό γραφείο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι τι θέλανε? Θέλανε έναν τρόπο που να μην πολύ φαίνεται, αλλά να είναι κοινό το επιτελείο αυτό με το στρατιωτικό. Και αυτό έγινε
στον πρόεδρο του S.G. Farben έναν εκ των καταδικαστέντων, και αυτό το όργανο είχε δύο σκοπούς, επισήμως, κατατεθειμένα αρχεία. Το συντονισμό των προμηθειών Ναζί και Βέρμαχτ με βάση το πολεμικό υλικό και το συντονισμό της παγκόσμιας οικονομικής επέκτασης του γερμανικού καρτέλ κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η καταστροφή της Ευρώπης, λοιπόν, είχε προβλεφθεί, όπως είχε προβλεφθεί και η συνέχεια των πραγμάτων. Υπήρξε, λοιπόν, από αυτόν τον κύριο που βλέπετε εδώ, ένα ντοκουμέντο, το οποίο ονομάζεται «Η μεγαλύτερη σφαίρα του καρτέλ», ένα βιβλίο, είναι επίσημο, και αυτό μέσα από τα αρχεία της Νιρεμβέργης, και μιλάει για το πώς θα είναι η Ευρώπη μετά, θα έχει μια μεγαλύτερη σφαίρα επιρροής δηλαδή, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γιατί πρέπει να κάνουμε και πώς θα λειτουργήσουμε εκεί. Να σας πω ότι αν έχετε τον κόπο να μπείτε και να διαβάσετε αυτό το βιβλίο εδώ που έχει όλες αυτές τις αποδείξεις, θα δείτε ότι είναι ακριβώς το σύστημα το οποίο σήμερα είναι η Ευρώπη. Οι κομισάροι και το πώς λειτουργούν. Από τότε, σχέδια. Αυτό, το 1941 λοιπόν. Το 1941. Το βιβλίο αυτό κάνει συγκεκριμένα αναφορά σε μια κεντρική συμφωνία που πρέπει να διατυπωθεί για τη διακυβέρνηση της Ευρώπης. Αυτή ήταν η συνθήκη της Λισαβόνας, 60 χρόνια μετά. Που δεν ψήφισαν οι λαοί. Εσείς θυμάστε να ψηφίσατε ποτέ συνθήκη Λισαβόνας? Όχι βέβαια, γιατί δεν την έφεραν σε ψηφοφορία. 20 Ιουλίου 40 λοιπόν. Πηγή και στοιχείο 392, όπως βλέπετε, από το δικαστήριο της Νιρεμβέργης. Επίσημο έγγραφο που εξηγεί τον στόχο. Ποιο είναι το σχέδιο λοιπόν? Ευρωπαϊκή Οικονομική Ένωση υπό την ηγεσία της μεγαλύτερης Γερμανίας, κοινό νόμισμα, οι πατέντες, εδώ είναι αυτά, ως εργαλείο ελέγχου της S.G. Farben, και προσέξτε το τελευταίο, όλες οι τελικές συγκρούσεις ανάμεσα στις χώρες θα αποφασίζονται από ποιο δικαστήριο? Και είχαν ένα άλλο μέσο φυσικά, τη γενοκτονία. Η γενοκτονία σαν μέσο κατάκτησης, όπως λέει ο Δ. Ραθ πάρα πολύ εύστοχα και τονίζει. Η S.G. Farben είναι υπεύθυνη για τη λειτουργία λοιπόν του στρατοπέδου μαζικής εξόντωσης. Βλέπετε το εργοστάσιό της και δίπλα το στρατόπεδο συγκέντρωσης. Εκεί δούλευαν στο εργοστάσιο οι σκλάβοι, κρατούμενοι, με τους αριθμούς. Εκεί γινόντουσαν τα πειράματα από τους εγκληματίες πολέμου που καταδικάστηκαν. Αρκετοί από αυτούς, άλλοι διέφυγαν. Τα βλέπετε, δίπλα-δίπλα. Και ο φοβερός τίτλος, «Η εργασία απελευθερώνει τον άνθρωπο του». Δικαστήριο Νιρεμβέργης. Πατενταρισμένα φάρμακα. Γιατροί κάναν πειράματα σε ανθρώπους. Αυτή η πατέντα που βλέπετε υπάρχει ακόμα. Ακούστε θράσος. Υπάρχει ακόμα. Έχει γίνει σε βάρος ανθρώπων που ποτέ δεν συνένεσαν να γίνουν πάνω τους πειράματα, και είναι η μεγαλύτερη απόδειξη. Η υπαρκτή πατέντα, τη βλέπετε να ζητήσετε. Αριθμός 1034. Τα φάρμακα λοιπόν δοκιμάστηκαν και πουλήθηκαν στον κόσμο. Τέλφορντ Τέιλορ, ο δημόσιος κατήγορος στη δίκη της Νιρεμβέργης, σε αρκετές δίκες, γιατί ήταν πολλές οι δίκες της Νιρεμβέργης. Σκοπός της S.G. Farben ήταν να μετατρέψει το γερμανικό έθνος σε μια στρατιωτική μηχανή, ώστε να μπορέσει να επιβάλλει την κυριαρχία της πάνω στην Ευρώπη και αργότερα πάνω στα άλλα έθνη υπερπόντια. Το είπε ο δημόσιος κατήγορος. Αλλά αυτά δεν αποκαλύφθησαν. Κόστισε πολύ για να κρατηθούν κρυμμένα σαν πληροφορίες. Εμείς σπάμε λοιπόν τη σιωπή. Σπάμε τη σιωπή. Σε αυτή την ιστοσελίδα που βλέπετε υπάρχουν περισσότερες από 50.000 σελίδες από τα αρχεία των δικών της Νιρεμβέργης. Έχει ζέστη, αν μπορούμε λίγο να φτιάξουμε λίγο τον κλιματισμό. 50.000 σελίδες κρατημένες στο σκοτάδι. Δικαστήριο εγκλημάτων πολέμου, να μην το ξεχνάμε αυτό, και παρεπέμφθη και καταδικάστηκαν και στελέχη της S.G. Farben. Τώρα όμως ήρθε η ώρα της αλήθειας. Γι' αυτό αισθάνομαι μεγάλη χαρά που είναι μαζί μας ένας εκ των συγγραφέων του βιβλίου, ο Πολ Άντονι Τέιλορ, που έκανε τεράστια προσπάθεια να ανακαλυφθούν
όλα αυτά τα αρχεία να ανέβουν στο διαδίκτυο και να βγουν σε ένα τέτοιο βιβλίο για να φτάσουν στον καθέναν. Δείκτη της Νιρεμβέργης. Αυτοί που βλέπετε εδώ, 24 διευθυντές, κατηγορήθηκαν για εγκλήματα πολέμου κατά της ανθρωπότητας που έγιναν στην προετοιμασία, προσέξτε με, δεν ξεκίνησαν τον πόλεμο. Υπήρχε προετοιμασία πριν και κατά τον πόλεμο. Είναι καταδικαστέντες εγκληματίες πολέμου. Αυτό να το θυμόμαστε. Ο διευθυντής της, Φριτς Τερμίρ, διευθύνων σύμβουλος της Bayer και ένας εκ των διευθυντών του καρτέλ, καταδικάστηκε σε πόσο? 7 χρόνια. 7 χρόνια φυλάκιση. Θα δούμε γιατί. Το είπε και ο κύριος Λινέος, θα σας το πω και στη συνέχεια με στοιχεία. Ακούστε τι είπε ο συνηγορός του τώρα. Το πιο εντυπωσιακό, αυτά είναι μέσα στα πρακτικά. Μα λέει, ο τελικός στόχος ήταν η δημιουργία ενός συνολικού ευρωπαϊκού οικονομικού χώρου. Ο δικηγόρος υπεράσπισης του. Αυτά έγιναν διότι ο στόχος ήταν η δημιουργία ενός συνολικού ευρωπαϊκού οικονομικού χώρου. Σας λέει τίποτα αυτό? Το κέρδος πάνω στη ζωή λοιπόν, αυτός είναι ο στόχος τους. 60 εκατομμύρια νεκροί πίσω άφησε από όλες τις πλευρές, λέμε έτσι, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Και σήμερα, για να προχωρήσουμε, να έρθουμε στο τι συμβαίνει σήμερα, αφού το καρτέλ απέτυχε 2 φορές σε 2 στρατιωτικές προσπάθειες να κατακτήσει τον κόσμο και να επιβάλλει τη δικτατορία του, συμπεριλαμβανομένης νομοθεσίας για την πατέντα, οι παίκτες του καρτέλ επιλέγουν μια άλλη στρατηγική, την οποία τη ζούμε σήμερα στην Ελλάδα. Γιατί είμαστε στο στόχαστρο. Και πρέπει να είμαστε εμείς τα πρώτα θύματα της στρατηγικής για συγκεκριμένους λόγους. Και αυτή η στρατηγική λέγεται η οικονομική εξάρτηση, που ακολουθείται από πολιτικό εκβιασμό. Η τρίτη προσπάθεια λοιπόν του καρτέλ. Αλλά κοιτάξτε λίγο ποιοι δημιούργησαν το έδαφος. Ποιοι είναι οι αρχιτέκτονες δηλαδή αυτής της Ευρώπης. Γιατί η Ευρώπη ως ιδέα είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που ζούμε, έτσι, συμφωνείτε? Πολύ διαφορετικό από αυτό που ζούμε. Ο Φριτς Τερμίρ, το 1948 λοιπόν ήταν διευθυντής. Καταδικάζεται στην Νιρεμβέργη για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Το 1956 αποκαθίσταται ως πρόεδρος. Κατανοητό? Γιατί έχει να επιτελέσει ρόλο. Αυτός ο κύριος που βλέπετε εδώ, ο οποίος καταδικάστηκε γιατί αυτό το αέριο που ρίχνανε μέσα στο λάμους αερίου με τη δική του διεύθυνση εργοστασίου, του δικού του εργοστασίου δημιουργήθηκε και γι' αυτό καταδικάστηκε. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν που ήταν μέλος απλώς του συμβουλίου αυτής της εταιρείας, το 1952 διορίζεται ως Γενικός Διευθυντής της BASF. Προάγεται δηλαδή. Εδώ να σταθούμε όμως. Δεν θα δείτε διαφάνεια εδώ. Πολλοί αναρωτιούνται πώς πέσαν στα μαλακά. Και υπάρχει και μια φοβερή δήλωση του Τέιλορ που θα τη βρείτε στα πρακτικά όταν άκουσε τα αποτελέσματα της δίκης. Γιατί? Πρώτο, είχε ξεκινήσει ο ψυχρός πόλεμος. Το οποίο σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ χρήσιμοι κατά ενός άλλου εχθρού που ήταν η Σοβιετική Ένωση. Δεύτερο, οι μετοχές της A.G. Farber πού πήγανε? Μεγάλο ερώτημα. Πιθανώς το μεγαλύτερο λάφυρο που ήταν οι μετοχές της A.G. Farber να πέρασε σε 2 ομίλους γνωστούς, τον όμιλο Rockefeller και τον όμιλο Rothschild. Άρα αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν οι καλύτεροι για να συνεχίσουν δοκιμασμένοι άνθρωποι αυτή την προσπάθεια. Τον θυμόσαστε τον κύριο Χόλσταϊν, ο νομικός αρχιτέκτονας της Ευρώπης, ο πρώτος πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο πρώτος. Όλα αυτά αποκαλύπτονται με στοιχεία στο βιβλίο «Οι ναζιστικές καταβολές», το οποίο υπάρχει και μπορεί να το πάρετε στο τέλος στην αίθουσα. 1957, ένας εκ των υπογραφόντων λοιπόν τη συνθήκη ήταν αυτός ο κύριος που το 1939, αν θυμάστε, μίλαγε για το πώς πρέπει να είναι η Ευρώπη μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Νάτος λοιπόν, ο πρώτος πρόεδρος.
ο νομικός στυλοβάτης αυτού του καθεστώτος που ζούμε. Αυτός που συμμετείχε ως υπεύθυνος σχεδιασμού των κυβερνήσεων των Γερμανών Ναζί και των Ιταλών φασιστών για να φτιάξουν τη δομή της Ευρώπης μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση των Βρυξελών είναι δημοκρατία. Εμείς υποστηρίζουμε ότι είναι μια δικτατορία συμφερόντων εταιριών. Και ας δούμε τον εξής τρόπο λειτουργίας. Το καρτέλ χημικών, φαρμάκων και πετρελαίου είναι εκείνοι οι οποίοι εξουσιάζουν τα πράγματα. Μα θα πει κάποιος, υπάρχουν κομισάροι. Γιατί εκλέξατε ποτέ κομισάριο? Θυμάστε να εκλέξατε ποτέ κομισάριο? Δεν εκλέξαμε. Εκλέξαμε ποτέ κομισάριο? Ούτε θα εκλέξουμε. Γιατί διορίζονται αυτοί. Και κοιτάξτε λίγο δεξιά, αυτοί φτιάχνουν τις οδηγίες και τους κανονισμούς. Γιατί αυτούς που εμείς εκλέγουμε, που είναι κάποιοι βουλευτές από τα 500 εκατομμύρια, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν έχουν δικαίωμα πρωτοβουλίας στην νομοθεσία. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι ένα νέο συμβούλιο των θεών, για να το πω όπως είχε το Διοικητικό Συμβούλιο η Έτζι Φάρμπεν, οι οποίοι αποφασίζουν για τις τύχες των λαών εκτελώντας τα συμφέροντα του καρτέλ. 500 εκατομμύρια άνθρωποι στην Ευρώπη, 27 επίτροποι και χιλιάδες γραφειοκράτες που δεν τους προσέλαβε κανείς, αλλά το καρτέλ τους διόρισε. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι το κεντρικό γραφείο του καρτέλ του σήμερα για τη δικτατορία των εταιριών πάνω στην Ευρώπη. 54.000 γραφειοκράτες στη μισθοδοσία πληρώνονται στη μισθοδοσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τους φόρους πιανών όλων των Ευρωπαίων πολιτών και 754 βουλευτές. Εξορισμού λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση των Βρυξελών δεν είναι δημοκρατία, γιατί η δημοκρατία αντλεί τη δύναμή της από πού? Από το λαό. Έτσι. Ενώ εδώ είναι από αλλού. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν των Βρυξελών. Να σας δείξω το εξής τώρα. Γιατί εμείς τονίζουμε τόσο πολύ το ρόλο των πατεντών? Εδώ έχετε ένα σχήμα που βλέπετε τις χώρες, με τις μπάρες δεν είναι εύκολο να το δείτε ίσως, με τις μεγαλύτερες σήμερα περιουσία πατεντών. Η μεγαλύτερη μπάρα φαντάζεστε ποιανού είναι? Της Γερμανίας. Οι στόχοι του καρτέλ λοιπόν και τότε και σήμερα είναι οι ίδιοι. Η αφέμαξη των λαών. Και θα σας το δείξω στη συνέχεια με ένα σχεδιάγραμμα το οποίο τα δείχνει πάρα πολύ καλά. Η πραγματική φύση λοιπόν αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Βρυξελών, και το τονίζουμε γιατί αυτό είναι το καρτέλ των φαρμάκων και των χημικών να διεξάγει την τρίτη προσπάθεια πλέον με αυτό το οικοδόμημα οικονομικό, πολιτικό και στρατιωτικό, γιατί ξέρετε ότι υπάρχει και αστυνομία, το ξέρετε αυτό? Βέβαια. Είναι η τρίτη τους προσπάθεια. Και πώς λειτουργεί? Κοιτάξτε λίγο το σχήμα. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τυπώνει το χρήμα. Εμείς τυπώνουμε χρήμα πια? Όχι. Τυπώνει αυτό το χρήμα λοιπόν, απεριόριστη ποσότητα. Και πού είναι αυτή, θυμάστε? Στην Φραγκφούρτη. Πού ήταν η έδρα της Έτζι Φάρμπεν? Στην Φραγκφούρτη. Και αυξάνει την εξάρτηση των ευρωπαϊκών λαών που ζητάνε βοήθεια. Προσφεύγουν και ζητάνε βοήθεια. Και εμείς έχουμε και τον πληθωρισμό, ο οποίος προκαλεί και την οικονομική καταστροφή. Το κεντρικό κομμάτι της στρατηγικής είναι το φαρμακευτικό καρτέλ. Και γιατί χρηματοδοτούνται τα ελλείμματα, και στην Ελλάδα το ξέρουμε πολύ καλά αυτό, γιατί όποιοι θέλουν να πάρουν φάρμακα σήμερα ξέρουν τι έχουν περάσει για να βρούνε γιατρό, για να βρούνε ανοιχτό φαρμακείο, για να περιμένουν να πάρουν τα χρήματα από τον ΕΟΠΗ. Κομμάτι του πάζλ είναι και αυτό. Γιατί γίνεται αυτό? Για να αντέχουν οι χώρες το φαρμακευτικό εμπόριο με τις ασθένειες σαν αγορά που αυξάνει το κόστος της υγείας. Αυτός είναι ο στόχος, ο βασικός στόχος και ο τρόπος που ακολουθούν. Και να σας δείξω λίγες φιγούρες. Από το Συμβούλιο των Θεών, όπως λεγόταν, σε Έτζι Φάρμπεν, κάποιοι δεν πήγανε, δεν τους διώξανε, δεν αναμειχθήκαν τόσο, όπως είναι αυτός ο κύριος Σάμπς που βλέπετε πάνω αριστερά, ο οποίος μαζί με τον
Αντενάουερ, που υπήρξε ο πρώτος καγκελάριος, ιδρύσανε τον επόμενο πολιτικό φορέα μετά του Δεύτερου Παγκόσμιου Πόλεμου, το 1954, το κόμμα των Χριστιανοδημοκρατών, του οποίου ηγείται η αγαπητή μας Κοιτάξτε τώρα λίγο. Αυτός ο κύριος που βλέπετε, τον θυμόσαστε? Το αέριο, το θαλάμων αέριο, ναι. Προσλαμβάνει τον άλλον κύριο δίπλα στην Πάσο. Ένας ελπιδοφόρος δικηγόρος, ο οποίος, όπως θυμάστε, υπήρξε επί 16 χρόνια καγκελάριος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η αγαπημένη του εκλεκτή ποια ήταν? Η προστατευομένη του, η κυρία Μέρκελ. Αυτός ο κύριος επισήμως έχει κατηγορηθεί για ξέπλυμα χρήματος. Παίρνοντας χρήματα δηλαδή από εμπόριο όπλων, για το οποίο έχει ζητήσει και συγγνώμη από το Γερμανικό Κοινοβούλιο. Αυτός ο κύριος σήμερα είναι το ρομπό του ευρώ στην Ευρώπη. Και να πούμε γιατί η φαρμακευτική βιομηχανία λειτουργεί έτσι, έχοντας κάποιους κανόνες, κάποιους νόμους. Καταρχήν, δεν είναι κλάδος υγείας η φαρμακευτική βιομηχανία, αλλά μια επιχείρηση που κάνει επενδύσεις. Δεν ενδιαφέρεται για την υγεία, αλλά για τα μερίσματα των μετόχων. Η αγορά, όπως λέμε, Θανάση μου, όταν καταλαβαίνεις τι λέμε, έτσι, η αγορά ενός ραδιοφωνικού σταθμού είναι οι ακροατές. Αυτοί θα ακούσουν, αυτοί. Η αγορά ποια είναι? Είναι το ανθρώπινο σώμα. Πότε όμως? Όταν ασθενεί. Όταν είναι υγιές, δεν είναι αγορά. Γι' αυτό λοιπόν συμφέρει να αντιμετωπίζονται τα αίτια των ασθενειών και όχι οι ασθένειες. Γιατί τα φάρμακα συνεχίζουν να υπάρχουν και να ανακαλύπτονται και νέες ασθένειες. Και γι' αυτό η πρόληψη και η εξάλειψη είναι ο χειρότερος εχθρός τους. Γι' αυτό χτυπιούνται λοιπόν, όπως είπες Γιώργο μου και εσύ στο χαιρετισμό σου, οποιασδήποτε προσπάθειες στηρίζονται στη φυσική υγεία και όχι στα φάρμακα και όχι στη χημεία. Είναι απάτη, η μεγαλύτερη απάτη στον κόσμο. Γιατί υπόσχεται υγεία και παραδίδει περισσότερες ασθένειες. Και η νομική βάση είναι οι πατέντες. Να το θυμόμαστε αυτό λοιπόν και να θυμάστε αυτό το σχήμα. Το φαρμακευτικό καρτέλ υπόσχεται υγεία, αλλά παραδίδει ασθένειες και έχει ένα πέπλο μεγάλο εξαπάτησης, το οποίο δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος, δεν έχει πληροφορίες. Και πληρώνουν αυτό το κόστος εκατομμύρια ανθρώπων και ασθενών. Η Φραγκφούρτη λοιπόν του 38, η Φραγκφούρτη του 12, τότε, σήμερα, κέντρο Edgy Farben, κέντρο Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Τυχαίο? Γιατί όμως η Ελλάδα? Κάποιοι θα λένε εντάξει, γιατί όμως η Ελλάδα? Γιατί όμως η Ελλάδα λοιπόν είναι η πρωταρχική εστίαση αυτής της προσπάθειας? Καταρχήν, ο στόχος είναι η δημοκρατία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση των Βρυξελών δεν είναι δημοκρατία, είναι δικτατορία. Άρα ο πρώτος στόχος της είναι η δημοκρατία. Ο πρώτος στόχος της είναι να δημιουργήσει πολιτικές δικτατορίες, κυβερνήσεις υπηρέτες. Έτσι. Συμφωνείτε? Αυτό δεν ζούμε? Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να χτυπηθεί η Ελλάδα. Το έκαναν και στο παρελθόν. Θέλω να σας μιλήσω για την ιστορία. Θυμάστε αυτό το δέντρο που είδαμε στην αρχή? Αυτό ονομάζεται βελανιδιά του Γκέτε. Είχε ζωή 200 χρόνια πριν από το 1937, όπου οι Ναζί στο Μπούχερβαρτ, σε αυτό το λόφο που ήταν και η βελανιδιά του Γκέτε, με την ιστορία της, γιατί λέγεται ότι εκεί έγραψε το Φάουστ και ήταν ένας χώρος που όχι μόνο Γκέτε αλλά και άλλοι μεγάλοι Γερμανοί λογοτέχνες και φιλόσοφοι πήγαιναν και έπαιρναν έμπνευση, είχε καθιερωθεί. Ήταν σύμβολο της εποχής. Υπάρχουν πολλά βιβλία της εποχής της Δημοκρατίας Βαϊμάρης που συμβολίζουν αυτή τη βελανιδιά με την άνοδο του πολιτισμού.
Εκεί λοιπόν έφτιαξαν το στρατόπεδό τους οι Ναζί. Υπάρχει μια συγκλονιστική επιστολή, πολύ φορτισμένη. Δεν μπορώ να τη διαβάσω. Θα την ανεβάσουμε στο blog μας και θα τη δείτε, ενός κρατουμένου που μιλάει για αυτή την ιστορία. Έφτιαξαν λοιπόν εκεί το στρατόπεδο και από αυτή τη βελανιδιά, μάλιστα πρέπει να σας πω, γιατί έχει σημασία, ότι υπήρχε και ένας μύθος που συνέδε το εξής, ότι είναι δεμένη η βελανιδιά αυτή με την τύχη του γερμανικού Ράιχ. Το Ράιχ, όχι σαν Ναζί, καταλαβαίνετε γενικότερα, και όσο ανθίζει αυτή, τόσο θα υπάρχει το Ράιχ. Κρατήστε το αυτό. Στον περιβάλλοντα χώρο λοιπόν του στρατοπέδου ήταν στο κέντρο, σαν πλατεία, η βελανιδιά αυτή και απέναντι ήταν τα πλυντήρια. Τα πλυντήρια ήταν ο πρώτος χώρος βασανισμών. Ο πρώτος χώρος που ξεκινούσαν οι βασανισμοί. Λέει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος ότι σαν να έβλεπε η βελανιδιά το τι συνέβαινε. Προχωρήσαν πιο πολύ όμως και σκεφτήκανε ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα κλαριά αυτού του ενόβι δέντρου για να απαγχωνίζουν ανθρώπους. Από εκεί λοιπόν κρεμούσαν τους κρατουμένους, συνεχίζαν τα βασανιστήρια και πεθαίναν φυσικά οι άνθρωποι. Και το συγκλονιστικό, λέει, που βλέπαμε είναι τα σκυλιά των περιπόλων, αυτά τα άγρια, λέει, όπως και οι κάτοχοί τους, με αυτές τις άγριες φυσιογνωμίες, δεν μπορούσαν, από τη λύσα τους που δεν μπορούσαν να πιάσουν τα σώματα που κρεμόντουσαν, τι κάνανε? Το φλοιό των δέντρων. Έτσι για μας λοιπόν είχε γίνει ένα άλλο σύμβολο, λέει, αυτή η βελανιδιά, γιατί ήταν ένα σύμβολο που φεύγανε ανθρώπινες ζωές. Ήταν το τελευταίο σημείο βασανισμού των σωρών των ανθρώπων. Και έτσι, 7 μήνες πριν από την κατάρρευση της Γερμανίας, οι σύμμαχοι με ένας μικρός αριθμός, 42 αεροσκάφη, με έναν βομβαρδισμό που διήρκησε μόλις μισή ώρα. Και λέει μάλιστα τόσο ακριβής ήταν ο βομβαρδισμός, ώστε σχεδόν δεν είχαμε απώλειες οι κρατούμενοι. Αλλά όλη γύρω περιοχή, η οποία είχε πάρα πολλά εργοστάσια για πολεμοφόδια, καταστράφηκε. Χτυπήσαν όλες τις εγκαταστάσεις. Μία βόμβα, λέει, έπεσε σε ένα κεντρικό κτίριο και από εκεί μεταπήδησε η φωτιά στο πλυντήριο, αυτό το μισητό χώρο του πλυντηρίου, και από εκεί πετάχθηκε πάνω στη βελανιδιά και άρχισε να καίγεται η βελανιδιά. Δημιουργήσαμε, λέει, μια μεγάλη γραμμή με κουβάδες νερό, αλλά δεν καταφέραμε να σώσουμε τη βελανιδιά. Αυτό το σύμβολο της δημοκρατίας. Μετά από 7 μήνες, λέει, η Γερμανία έπεσε. Αυτό είναι το σύμβολο λοιπόν το οποίο σας δείξαμε και λέμε ότι βεβαίως υπάρχει ένας συμβολισμός. Υπάρχει ένας συμβολισμός για αυτό που γίνεται στην Ελλάδα σήμερα και γιατί η Ελλάδα και για αυτό που έγινε τότε, και γι' αυτό λέμε το έχουν ξανακάνει. Το έχουν ξανακάνει. Ακούσαμε συγκλονιστικά πράγματα από τον Στέφανο Λινέο για τις διεκδικήσεις. Υπάρχει έξω και είναι στη διάθεση όλων όσων δεν έχει υπογράψει το ψήφισμα που έδωσε για να δώσουμε τις υπογραφές μας. Και στην Ελλάδα δυστυχώς είχαμε ανθρώπους που ευεργετήθηκαν πολύ αυτή την περίοδο από ένα ωραίο βιβλίο που σας προτείνω να βρείτε, πρόσφατο «Ελληνική οικονομία κατά την κατοχή και αλήθεια για το κατοχικό δάνειο» του Δημοσθένη Κουκούνα. Σας λέω λίγα ονόματα. Παπακοσταντίνου, σας θυμίζει κάτι? Ο παππούς του κατάφερε να πάρει από την κυβέρνηση Τσολάκογλου το προνόμιο για την ίδρυση λιγνητοφόρου εργοστασίου στην περιοχή της Πτολεμαΐδας. Πού το πούλησε μετά αυτός ο κύριος? Στη ΔΗ. Ο γιος του, ο Μιχάλης Παπακοσταντίνου, γνωστός και αυτός βουλευτής. Δεν καταφέρομαι κατά κανενός, εγώ αναφέρω στοιχεία. Απλώς λέω ότι αυτοί οι άνθρωποι που γνωρίζανε έπρεπε να διεκδικήσουν πρώτοι τις αποζημιώσεις. Δεν είναι, Θανάση? Συμφωνείς? Ο οποίος υπηρέτησε ως διερμηνέας των Γερμανών στην Κοζάνη
και με άπτεστα γερμανικά και αυτός, θα μπορούσε λοιπόν, επειδή νομίζω έχει διατελέσει και πρόεδρος της Βουλής, αν δεν κάνω λάθος, να βοηθήσει στη διεκδίκηση. Ο εγγονός λοιπόν είχε το βαρύ έργο, αυτός ο γόνος της οικογένειας, να υπογράψει μαζί με τον Γεώργιο Ανδρέα Παπανδρέου την οικονομική κατοχή της Ελλάδας. Έτσι. Υπήρχε μια ομάδα 5 ανθρώπων, η ομάδα των 5 Γιώργων, την έχετε ακουστά, οι οποίοι καθόριζαν το παραχρηματιστήριο. Γεώργιος Ζωγράφος, Γεώργιος Μαρής, Γεώργιος Πολεογεώργης, Γεώργιος Ράλης, Γεώργιος Μερκούρης. Μάλιστα λέει, επειδή ο Γεώργιος Μερκούρης ήταν πάρα πολύ απασχολημένος, έστελνε στις συναντήσεις αυτών των ανθρώπων έναν ελπιδοφόρο γραμματέα της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών που τον ονόμαζαν Γεώργιο Σιμίτη. Στο δικαστήριο του Δοσιλόγων πήγανε, δεν καταδικάστηκαν εν λήψη στοιχείων, 3 ονόματα, Γεώργιος Ράλης, Λογοθετόπουλος και Χρήστο Φοράκος. Σας λέει κάτι? Κάποτε λοιπόν πρέπει και εδώ να αναζητηθούν αυτά τα πράγματα, αυτές οι ευθύνες σημαντικές. Το τελικό σχέδιο του καρτέλ λοιπόν, για να ολοκληρώσω, ποιο είναι? Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης, όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης. Το είπαν, το ανέφερε αυτός ο εκλεκτός κύριος, ο κύριος Μπαρόζο. Έτσι. Η δημιουργία Ένωσης Ομοσπονδιακών Κρατών. Αλλά εγώ λέω και πολιτιών, γιατί μπορεί να έχουμε και διχασμό κάποιων εθνών. Ήδη είδατε τι έγινε στην Ισπανία. Δεν κατάφερε να γίνει πραγματικότητα. Υπάρχουν πολλά που λέγονται για την Ελλάδα. Από πού πηγάζουν αυτά τα σχέδια? Να θυμόμαστε λοιπόν ότι είναι το κοινό σχέδιο του 1938, πήγανε με σερεωτικό τρόπο. 1 χρόνο μετά αυτός ο κύριος παρουσίασε το πώς πρέπει να είναι και να διοικηθεί η Ευρώπη μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτός ο κύριος τιμήθηκε να είναι ο πρώτος πρόεδρος της Ευρώπης και το 1969 παρέδωσε τη δικτατορία. Δεν τους κάνει ζημιά σε αυτά τα συμφέροντα το να φωνάζουμε για τη Μέρκελ ως ναζίστρια μόνο. Ξέρετε τι τους κάνει ζημιά? Αυτή η αλήθεια. Ότι εκπροσωπεί τα συμφέροντα των χημικών και φαρμακευτικών εταιριών. Και αυτή πρέπει να αποκαλύπτουμε και αυτή να βάζουμε μπροστά. Και σε αυτόν τον αγώνα δεν είμαστε μόνοι. Έχουμε εφημερίδες. Αυτή είναι μια κεντρική εφημερίδα, η μεγαλύτερη της Ολλανδίας, η οποία αποκαλύπτει αυτά τα στοιχεία. Γιατί ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά τους? Αυτό δεν είναι ανέκδοτο. Το ξέρετε, έγινε έτσι. Πήρε το βραβείο Νόμπελ η Ευρωπαϊκή Ένωση των Βρυξελών για την ειρήνη. Το πρόβλημά τους είναι η αξιοπιστία. Και αυτή πρέπει να πλήξουμε. Δεν υπάρχουν χρήματα που να μπορούν να σώσουν το κατασκεύασμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όταν η ιστορική αλήθεια φτάσει σε εκατομμύρια ανθρώπους. Και αυτός πρέπει να είναι ο ρόλος του καθένα μας. Με βάση και τη γνώση και αυτό το βιβλίο που τα αποκαλύπτει όλα και οτιδήποτε άλλο στοιχείο έχουμε, να φτάσει η αλήθεια σε όλους. Πρέπει να νικήσουμε λοιπόν. Γιατί πρέπει να νικήσουμε? Γιατί εκπροσωπούμε μία ανώτερη τεχνολογία, όχι μια απερχαιωμένη τεχνολογία. Ήδη η νίκη κατά του καρκίνου είναι γεγονός. Η ενέργεια. Οι χώρες Μεσογείου έχουν περισσότερες από 300 μέρες το χρόνο ενέργεια. Αυτές είναι μορφές ανώτερης τεχνολογίας. Και κοιτάξτε γιατί μπορούμε να νικήσουμε. Γιατί η πρώτη στήλη είναι που βασίζονται. Η δεύτερη στήλη είναι το αύριο, η νέα ανώτερη τεχνολογία. Και τι εξοικονομούμε στην ανθρωπότητα αν απευθυνθούμε σε νέα ανώτερη τεχνολογία. Αν μείνουμε στο πρώτο, τι έχουμε? Έλεγχο από τα συμφέροντα. Στο δεύτερο έχουμε απελευθέρωση και οικονομίες. Είμαστε λοιπόν σε ένα σταυροδρόμι. Και οι επιλογές είναι σαφείς. Αγορές των ασθενειών η υγεία. Η υποταγή απελευθέρωση. Δικτατορία ή δημοκρατία. Τι θα απαντήσουμε, τι λέτε? Για να κατακτήσουμε λοιπόν αυτόν τον ιστορικό στόχο χρειαζόμαστε ένα κίνημα ζωής. Ένα κίνημα για τη ζωή. Αυτό ξεκίνησε τον Νοέμβριο του 2007, όταν οι επιζώντες του Auschwitz συγκεντρώθηκαν και παρέδωσαν τιμητικά για τον αγώνα του στο Ίδρυμα Υγείας του Δόκτωρο Ζαθ το μετάλλιο της κυταλλοδρομίας ζωής. Για να συνεχίσουμε να αποκαλύπτουμε την αλήθεια. Και αυτή ήταν και η ίδρυση του κινήματος για τη ζωή, γιατί εκεί ξεκίνησε το κίνημα της ζωής από αυτούς τους 2 σπουδαίους ανθρώπους. Ο ένας δεν είναι κοντά μας πια. Ο Κοβάλτσκι χάθηκε αυτό το καλοκαίρι.
ο Ολατόφσκι είναι κοντά μας. Όμως για πόσο? Στα χέρια μας είναι η προσπάθεια. Ο στόχος του κινήματος αυτού είναι ένας κόσμος υγείας, ειρήνης και κοινωνικής δικαιοσύνης. Αυτό το στόχο έχουμε μπροστά μας λοιπόν και καλούμαστε όλοι να συμβάλλουμε. Ήδη έχετε πάρει, μπαίνοντας μέσα, ένα μικρό καρτονάκι το οποίο σας ζητάει να δηλώσετε συμμετοχή για να γιγαντώσουμε το κίνημα για τη ζωή. Θα παρακαλούσα αυτό το καρτελάκι να συμπληρώσετε τα στοιχεία σας και να το παραδώσετε στη γραμματεία για να συνεχίσουμε αυτές τις προσπάθειες και αυτούς τους αγώνες στη συνέχεια. Το κίνημα για τη ζωή λοιπόν, τι ψάχνει? Στην οικονομία να διεκδικήσουμε ευημερία αντί της ύφεσης. Στην υγεία, φυσική υγεία αντί των πατενταρισμένων φαρμάκων. Στην τροφή, ασφαλή και οργανική τροφή αντί των τροποποιημένων που μας ετοιμάζουν και στην Ελλάδα. Ήδη, αν δεν το έχετε καταλάβει, μας πλασάρουν τα GMO. Στην ενέργεια, ανανεώσιμες πηγές αντί για το πετρέλαιο. Στην πολιτική, δημοκρατία αντί της δικτατορίας. Για τα παιδιά μας, για τους νέους, ευκαιρίες αντί για ανεργίες. Πόσα παιδιά δικά σας και φίλους σας έχουν φύγει ήδη από την Ελλάδα? Ματώνουμε. Θα θέλουμε να δυναμώσουμε αυτό το κίνημα της ζωής. Εμείς, ως Ίδρυμα Υγείας, είμαστε ένας μικρός οργανισμός. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε σε αυτό που είμαστε εξειδικευμένοι στην υγεία να κάνουμε κάποιες πρωτοβουλίες. Όμως καλούμε όλους να σχηματίσουμε μια μεγάλη συμμαχία για να δημιουργήσουμε ανατροπές ο καθένας στο δικό του επίπεδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας καλώ να κάνουμε ένα μεγάλο κίνημα για τη ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ.